Γεια και χαρά σας φίλοι μου. Σήμερα μια καινούρια εξόρμηση αρχίζει. Πρώτη μας στάση, το Μέτσοβο. Μια ορεινή κομμόπολη του νομού Ιωαννίνων, σε υψόμετρο 1160 μέτρα. Ένα πάρα πολύ όμορφο χωριό, κυριαρχεί η πέτρα και το ξύλο, μας αρέσει πάρα πολύ, το έχουμε ξαναεπισκεφθεί. Έχει δέντρα στην πλατεία που μπορείς να καθίσεις να απολαύσεις τη δροσιά ακόμα και τους πιο ζεστούς καλοκαιρινούς μήνες. Το Μέτσοβο, με βάση την απογραφή του 2021, έχει 2.337 μόνιμους κατοίκους και επίσης είναι πολύ γνωστό για ένα είδος τυριού που έχει, το μετσοβόλι. Επίσης εδώ παρασκευάζεται ένα από τα πιο δημοφιλή κρασιά της Ελλάδος από μια πάρα πολύ μεγάλη οικογένεια, το Κατόγι Αβέροφ, και λευκό και κόκκινο. Ένα πολύ ωραίο κρασί, το έχω δοκιμάσει και νομίζω ότι είναι από τους πιο ορεινούς αμπελώνες της Ελλάδας επίσης. Και το ταξίδι μας συνεχίζεται και η δεύτερη μας στάση θα είναι στην πρωτεύουσα της Αιτωλοκαρνανίας, στο Μεσολόγγι. Μια πόλη η οποία είναι κτισμένη ανάμεσα σε δύο λίμνοθάλασσες και έχει μια πάρα πολύ πλούσια ιστορία από τον επαναστατικό μας αγώνα του 1821. Επίσης εδώ είναι πολύ γνωστό και το αυγοτάραγο. Έχει πολύ ιχθυοκαλλιέργεια στο Μεσολόγγι. Αφού ήπιαμε όμορφα και ωραία το καφεδάκι μας, συνεχίζουμε το ταξιδάκι μας φεύγοντας από την πύλη του Μεσολογγίου και πάμε προς τη γέφυρα Ρίου Αντιρίου. Ο επόμενος μας προορισμός, η τρίτη μεγαλύτερη πόλη της Ελλάδος, η Πάτρα, πρωτεύουσα της Αχαΐας. Και επειδή εδώ κάνουμε επαγγελματική δουλειά, κατά λάθος έσβησα όλα τα βιντεάκια της Πάτρας, οπότε θα αρκεστούμε σε λίγες φωτογραφίες. Λυπάμαι. Και αφού κάναμε τη βόλτα μας και είδαμε τον πολύ όμορφο φάρο της Πάτρας, την πλατεία της, τα υπέροχα σκαλιά με την πολύ όμορφη θέα και το ταβερνάκι που έχει εκεί πάνω, υπέροχο, τον ιερό ναό του Αγίου Ανδρέα, ο οποίος είναι και πολιούχος της πόλης, ήρθε η ώρα να δροσιστούμε στις υπέροχες νεροτσουλίδρες, ό,τι πρέπει το καλοκαιράκι. Να πω ότι η Πάτρα έχει πάρα πολλά σημεία ενδιαφέροντος και καλλιτεχνικά και ιστορικά, τα οποία φυσικά δεν μπορούμε να αναφέρουμε. Το ταξιδάκι μας συνεχίζεται σε ένα υπέροχο μέρος στη Ναύπακτο. Τώρα θα πάρουμε καραβάκι, δεν θα περάσουμε πάλι πάνω από τη γέφυρα, να το νιώσουμε και αυτό λίγο έτσι, καράβι, θάλασσα, όλο αυτό μας γεμίζει περισσότερο. Φτάσαμε λοιπόν στην παραθαλάσσια πόλη της Αιτωλοκαρνανίας, στην Ναύπακτο, η οποία βλέπει τον Κορινθιακό. Είναι κτισμένη ανάμεσα στο Αντίριο και στις εκβολές του ποταμού Μόρνου. Εντάξει, μιλάμε για μια πόλη γραφική, τέλεια, full πέτρα, πλακόστρωτα, καλντερίμια, πλατεία, πλατάνια στις παραλίες. Έχει πάρα πολύ κόσμο, είναι πολύ τουριστικό μέρος. Το κάστρο είναι φοβερό, μέσα σε ένα πευκόδασος.
Προφανώς ήταν μια πολύ σημαντική πόλη, γι' αυτό βλέπουμε και αυτή τη μεγάλη οχύρωση που έχει από τα τείχη κάτω μέχρι τα κάστρα επάνω. Ναι, αυτό δεν έχει χώρο. Το ταξιδάκι μας συνεχίζεται και όπως καταλάβατε έχουμε φτάσει στον Ισθμό της Κορίνθου. Καλημέρα! 20 χρόνια Καλημέρα! Τζόνι, θες να κάνω μαλακία? Δεν γαμιέται. Έτσι. Για το πόδι μου, πάμε πέρα. Πρέπει να βγάλεις μύτες, εγώ θα σε κρατάω. Πάρε θέση. Μπράβο. Λίγο ακόμα, αυτό δεν το κρατάς καθόλου. Το αφήνεις αυτό. Δεν το πιάνεις καθόλου. Όταν έρθει η ώρα θα σου φωνάξουμε να τραβήσεις. Πάρε ανάσταση και στο go εξερεύνηση. Να θυμάσαι, δεν παθαίνεις τίποτα. Χέρια πάνω, πάρε μια καλή. 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε, man, go! Μπράβο. Σταλίσε το σκηνή! Ξανά! Λοιπόν φίλοι μου, ζούμε για την Παρασκευή bungee jumping Ζουλού στον Ισθμό Κορίνθου. Τώρα παιδιά ήθελα να το κάνω λίγο ανάποδα. Και τώρα ανεβαίνουμε. Αφού κάναμε και bungee jumping και γεμίσαμε αδρεναλίνη, σιγά σιγά φεύγουμε από τον Ισθμό της Κορίνθου και πάμε προς την πρωτεύουσα της χώρας, πάμε Αθήνα. Σαν τουρίστες και εμείς θα πάμε καλοκαιριάτικα στην Αθήνα να χαζέψουμε την Ακρόπολη. Στην Ακρόπολη έχω να ανέβω τουλάχιστον 20 χρόνια, οπότε πάμε να ρίξουμε και εκεί μια ματιά να δούμε τι γίνεται, να θυμηθούμε τα παλιά. Φτάσαμε και στον Παρθενώνα φίλοι μου, ιστορία 2.500 ετών, έχει πάρα πολύ κόσμο, έχει πάρα πολύ ζέστη, αλλά τι να κάνεις, όλα αυτά τα μέρη κάπως έτσι. Συνεχίζουμε, πάμε να δούμε, Παρθενώνα. Έχει πάρα πολύ κόσμο και η αναμονή ήταν πάρα πολύ μεγάλη μέχρι να βγάλουμε τα εισιτήρια και να μπούμε στην Ακρόπολη. Παρόλα αυτά, εντάξει, αξίζει να πας να το δεις αυτό το επιβλητικό μνημείο της παγκόσμιας κληρονομιάς και φυσικά το καμάρι της Ελλάδος, τον Παρθενώνα. Να έρθει και κανένας ξένος, όπως βλέπουμε τριγύρω όλοι ξένοι είναι, δεν είδα κανέναν Έλληνα, αυτή την εποχή φυσικό είναι. Να έρθουν να δουν, να διαβάσουν και λίγο ιστορία, να ξεστραβωθούν κιόλας, να τους μάθουμε και 5 πράγματα. Και από εδώ έχουμε θέα όλη την Αθήνα. Και αφού γυρίσαμε τα μνημεία του Παρθενώνα και στην Ακρόπολη, ήρθε η ώρα να πάμε στην Πλάκα να φάμε κάτι και στη συνέχεια να πάμε στο μοναστηράκι για να κάνουμε τα γνωστά ψωμιά.
ας κάνουμε και μια βόλτα με το μετρό. Στάση Ηράκλειο. Έχουμε πάρει και το μετρό. Πάμε να το ξαναπάρουμε τώρα, να ξαναπάμε προς το κέντρο της Αθήνας. Γιατί εδώ και τι να κάνουμε. Και συνεχίζουμε τη βόλτα μας στην Αθήνα. Φτάσαμε λοιπόν και στη Βουλή, ένα κτίριο σήμα κατετεθέν της πόλης. Ανάμεικτα συναισθήματα, φυσικά δεν φταίει το κτίριο, φταίει αυτοί που είναι μέσα στο κτίριο. Αυτοί φταίνε για αυτά τα συναισθήματα τα ανάμεικτα. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε το βίντεο μας. Τι έχει εδώ, για να δούμε. Και αφού τελείωσε άλλο ένα υπέροχο βράδυ γεγοπών, συνεχίζουμε την ημέρα μας και το ταξιδάκι μας πηγαίνοντας στο Αττικό Πάρκο. Βόπες, πλαστικά μπουκάλια, καπάκια, συσκευασίες τροφίμων, πλαστικές σακούλες, καπάκια μιας χρήσης, καλαμάκια, γυάλινα, άλλες πλαστικές σακούλες, αφρολέξεις συσκευασίες. Τώρα το κομμάτι είναι μικρό πλαστικό. Τις είδες τις φώκες? Όχι. Δεν υπάρχουν. Θέλεις, ναι. Από την πίσω με. Δεν υπάρχουν. Ένας πάρα πολύ όμορφος χώρος, πάρα πολύ οργανωμένα τα έχουν εδώ οι άνθρωποι. Βασικοί κανόνες του πάρκου είναι να μην ταΐζουμε τα ζώα, να μην τρέχουμε, να μην φωνάζουμε, να μην πετάμε αντικείμενα, γενικά να μην ενοχλούμε τα ζώα. Μπορούμε να περπατήσουμε, να παρατηρήσουμε, να τα βγάλουμε φωτογραφία, βίντεο μέχρι εκεί. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο Αττικό Πάρκο. Επίσης απαγορεύονται ποδήλατα, πατίνια για τους ενήλικες. Πραγματικά έχει πάρα πολλά ζώα. Το μεσημεράκι συνήθως τα περισσότερα είναι κρυμμένα κάπου με αυτή τη ζέστη. Το απόγευμα που κάναμε τη βόλτα μας είχαμε βρει περισσότερα ζώα έτσι εν κινήσει, ας πούμε, στα κλουβιά τους. Τι να πω, εντάξει, φοβερή δουλειά, χίλια μπράβο στους ανθρώπους. Καμιλά. Αν και η θέση των ζώων δεν είναι να είναι κλεισμένα στα κλουβιά, παρόλα αυτά προσπαθούν οι άνθρωποι να τα κάνουν όσο περισσότερο να είναι στο φυσικό τους περιβάλλον. Αλλιώς δεν θα μπορούσαμε να τα δούμε ποτέ από κοντά. Βέβαια αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να φυλακίζουμε κάτι για να το βλέπουμε εμείς. Δες αλοκάσια, τεράστια. Κίκος, Φίκος, Μπέντζαμιν, Καλιστήμονας, Ωρεόφυλλο, Περίμενε. αλοκάσια, κέντρος, Ιβίσκος.
Ζάρι και τέρμα. Φαντάζομαι ότι πιάνει... Τεράστιο το Αττικό, φεύγουμε σιγά σιγά από εκεί, χαιρετούμε την Αθήνα βλέποντας τον Δρομέα, ένα γυάλινο γλυπτό άγαλμα του Κώστα Βαρότσου, το οποίο βρίσκεται απέναντι από το Χίλτον και είναι κατασκευασμένο από γυαλί και σιδερένιο σκελετό. Χαιρετούμε λοιπόν την Αθήνα και φεύγουμε για Βόλο. Φτάσαμε λοιπόν και στο Βόλο, μια πόλη πολύ σημαντική της Θεσσαλίας αλλά και γενικότερα της Ελλάδος. Βρίσκεται στους πρόποδες του Πηλίου και ο πολιούχος της είναι ο Άκιος Νικόλαος. Και αφού κάναμε τη βόλτα μας στο υπέροχο και τεράστιο πάρκο που έχει εκεί μπροστά στη θάλασσα, ήπιαμε τα τσιπουράκια μας, συνεχίζουμε το ταξίδι μας προς την επιστροφή και την πόλη μας στη Θεσσαλονίκη. Αυτό ήταν φίλοι μου, ευχαριστούμε πολύ, ελπίζω να σας άρεσε, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια και χαρά!